να μείνουμε στα της κυβέρνησης. Την Τρίτη, ο κυβερνητικός εκπρόσωπος, ο κύριος Παύλος Μαρινάκης, με αφορμή την άστοχη κλίση δημοσιογράφου από το πειθαρχικό της ΕΣΥΑ για άρθρο γνώμης, σε σχετική του δήλωση έκλεισε ως εξής. Πάμε. Στη χώρα μας είναι κατοχυρωμένη η ελευθερία του τύπου, κράτος, πολιτεία, δικαιοσύνη. Έχουμε καθήκον να συνεχίσουμε να προστατεύουμε τους δημοσιογράφους, να εκφράζουν ελεύθερα τις απόψεις τους, εφόσον δεν περιέχουν ύβρις, ακρότητες και συκοφαντικές διατυπώσεις, ασχέτως αν συμφωνούμε ή όχι με τις απόψεις τους αυτές. Σας παρακαλώ, μαζευτείτε λίγο, κυρία. Εδώ που ζούμε, για να μιλήσω μόνο για παραδείγματα που βασίζονται σε αδιαμφισβήτητα γεγονότα, δημοσιογράφοι παρακολουθούνταν από την ΕΥΠ και από κακόβουλα λογισμικά. Δεν μπορώ να κάνω κάτι γι' αυτό. Οι αγωγές με στόχο τη φήμωση δημοσιογράφων, γνωστές και ως slaps, δίνουν και παίρνουν. Ωστόσο, εγώ νομίζω ότι είναι σημαντικό που ο κυβερνητικός εκπρόσωπος αναγνωρίζει την ανάγκη προστασίας των δημοσιογράφων, γιατί οι καιροί είναι πονηροί. Και ο νόν νοήτο. Μα τι λέει αυτός ο άνθρωπος?